Η πλαστελίνη μας είναι ήδη έτοιμη. Ορίστε, ένα ζυμάρι εύπλαστο, το οποίο μπορούμε να το κόψουμε και να κάνουμε ό,τι σχέδιο εμείς θέλουμε. Ας πούμε, εδώ θα το δείξω, ένα φιδάκι. Βλέπετε πόσο ωραία και πόσο τέλεια πλάθεται, βλέπετε και την κόρη μου που πλάθει. Βλέπετε πόσο ωραία είναι. Έτσι. Εφόσον κρύωσε η ζύμη μας, ή μάλλον η πλαστελίνη μας, γιατί πλέον έγινε πλαστελίνη, την κόβουμε όσο θέλουμε εμείς να χρησιμοποιήσουμε για να παίξουμε και το υπόλοιπο το φυλάμε σε μία διάφανη μεμβράνη. Βλέπετε εδώ πέρα και την κοριτσάρα μου που παίζει, οπότε όπως καταλαβαίνετε θα τυλίξουμε την πλαστελίνη μας σε μία. Θέλω λίγο καλή μου να πάρεις να τυλίξει η μαμά την πλαστελίνη. Πάρε εδώ λίγο αγάπη μου να δείξουμε στον κόσμο. Να υπενθυμίσουμε όμως και τα υλικά. Χρειαστήκαμε 2 φλιτζάνια αλεύρι. 2 κούπες νερό. Τώρα γιατί το βάλουμε. Τώρα τι θα βάλουμε. 2 κούπες νερό. 2 κουταλιές της σούπας λάδι και 1 φλιτζάνι αλεύρι. Τυλίγουμε το πλαστελίνη μας σε μεμβράνη. Επίσης και χρώματα ζαχαροπλαστικής της επιλογής μας. Εμείς συγκεκριμένα για να φτιάξουμε το μοβ ενώσαμε μπλε με κόκκινο χρώμα ώστε να μας βγάλει μοβ πλαστελίνη. Εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι χρώμα θέλετε και ό,τι χρώμα σας αρέσει. Έτοιμη η πλαστελίνη μας. Τη διατηρούμε πάντοτε σε ζευγάρι. Και τα λοιπά, η μαμά έφτιαξε ωραία την πλαστελίνη. Στο ψυγείο μας. Και έτσι στο ψυγείο. Δεν μπορείς να παίξουν τα παιδάκια, μπορούμε να τη βάλουμε σε ένα ταπεράκι, στη μεμβράνη μας, ακόμα να τη διατηρούμε στο ψυγείο. Να κάνουμε σχέδια. Βεβαίως, ακόμα και στο ψυγείο τη διατηρούμε, ώστε να μην... Καταρχήν να μην την μπερδεύουμε. Ώστε να μην ξεραίνεται και να μένει πάντα εύπλαστη. Οπότε ή σε μία μεμβράνη, όπως την τυλίξαμε εμείς τώρα, ή σε ένα μπολάκι μετά το παιχνίδι των παιδιών, έτσι. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορείτε να φτιάξετε κι εσείς τη δική σας πλαστελίνη. Ορίστε, έτοιμη η πλαστελίνη μας, φυτική, σπιτική, χωρίς τοξικά υλικά, με υλικά που ξέρουμε όλες και που είναι άφοβα και ακίνδυνα για τα παιδιά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό, εκ μέρους εμένα και της κόρης μου. Και τα λοιπά. Ακριβώς, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Βλέπετε εδώ. Και να μπει η μεγάλη πλαστελίνη. Εσείς βέβαια θα την αφήσετε να κρυώσει καλά, εμείς τώρα την κάναμε πιο γρήγορα για χάρη του βίντεο. Εσείς δεν την κάνετε και καλά. Την κάναμε πιο γρήγορα για χάρη του βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Και τα λοιπά. Ναι, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που μας παρακολούθησε. Και το ταψί μας ήταν καλό. Ναι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και περιμένουμε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά.